με 2-0 κατά το Εθνικό Αγγλίκων. Αναλυτικά όλα τα αποτελέσματα στην πρώτη κατηγορία. Φωστήρας Ουγγρίας Αχιός Σαραβαλίου 1-3. Δόξα Παραλίας Αναγέννηση Πατρών 2-2. Νίκη Προαστίου Ίκαρος Λακόπετρας 3-1. Λιμνοχώρη Διαγόρας Βραχνεϊκών 2-1. Έαντας Πατρών Τριτεϊκός 1-1 στην έκπληξη. Ζήρια Αχιλλέας Καμαρών 0-3. Αναγέννηση Συμπολιτείας Αστραπή 0-0. Και Άρης Πατρών Εθνικός Αγγλίκων 2-0. Στη βαθμολογία ο Αχιλλέας Καμαρών έχει ξεφύγει από τις υπόλοιπες ομάδες με 11 βαθμούς, αφού έχει 62, είναι στην κορυφή και ακολουθούν Έαντας Πατρών 51, Διαγόρας Βραχνεϊκών 47, Ζήρια 46 και Φωστήρας Ουγγρίας 45 βαθμούς. Τέλος, στη β' κατηγορία έγιναν σήμερα αγώνες στον πρώτο και δεύτερο όμιλο. Όλα τα αποτελέσματα στον πρώτο όμιλο είχαμε Μαζαράκι Αρόη 3-3, Λέωνα Λυσού Κρίνος 1-3, Γυμναστικός Σύλλογος Δήμης Μετόχη 3-0, Δόξα Χαρανδρίτας Περιστέρα 2-0 και Καμίνια Στέρας με την Οβλίου 2-2. Και στο δεύτερο όμιλο έγιναν 2